βαθύτατα θρησκευόμενοι, ανεδεικνύοντο έξοχοι ιεροψάλτε. Καλήφωνοι και φιλόμουσοι δημιούργησαν σε αυτό το τομέα λαμπρή παράδοση. Τα τραγούδια και οι χοροί των Σουρμενέων δεν διαφέρουν από εκείνα των Τραπεζουντίων και άλλων κατοίκων του Πόντου. Η ποντιακή διάλεκτος του τόπου παρουσιάζει κάποιον ιδιωματισμό. Οι Σουρμενέοι, σε αντίθεση με τους άλλους Ποντίους, δεν προφέρουν το γράμμα νι στο τέλος των λέξεων. Αντί οθόδωρον, οθόδωρο, το παιδί και όχι το παιδίν, και ούτω καθεξής. Επίσης δεν ακολουθούν τους άλλους Ποντίους στον σχηματισμό των ρημάτων στο δεύτερο και τρίτο πρόσωπο του ενικού αριθμού. Προφέρουν κανονικά τις καταλήξεις. Ακούστε μια έκφραση. Γιατί κι θέλεις να βάλεις με ολίγο νερό? Ακούστε πως διατυπώνει ένας Σουρμενέος κάτοικος ενός μικρού χωριού την άρνησή του να παντρευτεί ο γιος του με μια κοπέλα Πατσί από την πρωτεύουσα των Σουρμενέων Καρακαντζή. Ας το Καρακαντζή και να φέρουμε Πατσί. Εκείνο εμάς τα πατουρεύει μας. Λαζοδόψο μου ξιτρώει, χαψοζόμι ξυπίνει. Εγώ πού να ευρύκω την κρέα? Κατά ένα ανέκδοτο, οι Σουρμενέοι αγαπούν τόσο πολύ τις παστές σαρδέλες και ιδίως το ζωμό από αυτές, ώστε θεωρούν πανευτυχή εκείνον που πνίγεται μέσα σε αυτόν. Πνίγηκε λοιπόν κάποιος Σουρμενέος μέσα σε ένα βαρέλι γεμάτο με αλμυρό νερό από παστή σαρδέλα. Η γυναίκα του έκλαιγε και δερνοκοπιόταν, οπότε μια γειτόνισσα που πληροφορήθηκε την αιτία του θανάτου του ανδρός της είπε πως ένας τέτοιος θάνατος είναι ζηλευτός. Και κλαίει σαν τον Γκέλα. Αίτικο θάνατο εγώ να έπεθάνα. Ο ιδιωματισμός αυτός στη διάλεκτο παρατηρείται και στα τραγούδια των Σουρμενέων.